YouTube και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο gameplay που κατέβασα μόλις τώρα το PC. Το World of Tanks. Μόλις το κατέβασα αυτό. Μου πήρε 2 ώρες για να το φέρω. Και... Λοιπόν, αυτό είναι καινούριο gameplay δικό μου. Κάνουμε αρκετά parts. Θα κάτσουμε εδώ πέρα να μας βλέπουνε. Θα κάτσουμε εδώ για να δούμε. Attack! Λοιπόν, επειδή τώρα δεν βλέπω κάποιον. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρω τίποτα το κουμπιά κάτι, είναι πρωτάρης. Αυτό θέλω να το παίξω με τον Χρήστο. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται ακόμα δεν έχουμε βρει κάτι. Εγώ τώρα πετάω στη τύχη. Και... Fuck you! Τέλος πάντων, έχει καλά γραφικά, για PC game και δωρεάν έχει καλά γραφικά. Αυτό μπορεί να είχε και χάλια. Να σε πουλάκι μου. Τον έχασα ρε εσείς. Δεν το βρίσκω. Bad luck σήμερα παιδιά. Είναι και ιστορία. Γι' αυτό μπόρεσα να κάνω πολλά βίντεο. Αυτό είναι από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και το πρώτο. Εγώ θα ήθελα να παίξω με τον Μπάνι. Δεν μου το επιτρέπει, Κρίμα. Αλλά δεν βρίσκω κάποιον, ας πούμε, να βλέπω. Δεν βρίσκω κανένα και δεν μπορώ να φάω. Αυτό είναι το κακό. Αυτό είναι το part 1. Καλά κανένα, δεν υπάρχει γάμο, δεν βρίσκω κάποιον έστω. Τώρα η τύχη φταίει. Πρέπει να αρχίσουμε λιγάκι να δω πόσο χρόνο έχω φάει. Μισό λεπτό. 4 λεπτά. Οκ. Επιστρέψαμε. Είμαστε εδώ πέρα χαμένοι που δεν βρίσκουμε κάποιον. Έχουμε χαθεί στο χωριό με τις ελιές του Βερολίνου. Δεν βρίσκω κανένα. Να, πουλάκι μου, έλα. Τον βρήκαμε, τώρα πρέπει να πάμε κοντά. Τέλεια. Αυτό είναι.
Το πρώτο μου kill! Yeah! Α, έλα τώρα. Δεν βρίσκω το κάποιον. Δεν υπάρχει κάποιος που είναι ζωντανός και είναι κάπου εδώ. Έχω παγιδευτεί μέσα στις χώρες στο Βερολίνο, έχω παγιδευτεί. Με τις ελιές. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Α, παιδιά, όσο εγώ είμαι χαμένος. Ευχαριστώ το επόμενο βίντεο. Μη χαθούμε. Συγγνώμη, είμαι ευαίσθητος. Λοιπόν. Και fuck you tree. Fuck you tree. Και fuck you. Και fuck you tree. Πούστο. Πούντος. Πούντος. Έλα Παναγία. Από το πουθένα. Αχ, παιδιά, δεν ξέρω που πάω. Έχω αρκετή ζωή, αλλά δεν βρίσκω κάποιον ρε. Έχουν πεθάνει όλοι, μόνο ένας έχει μείνει. Και πού είναι αυτός ο ένας? Και fuck you tree. Από εκεί. Τέλος πάντων, παιδιά, τα λέμε στο επόμενο part.